Κουράστηκες? Συνέχισε. Δεν βλέπεις αποτέλεσμα? Συνέχισε. Σε αμφισβητούν? Συνέχισε. Φοβάσαι? Κάν' φοβισμένος. Δεν έχεις δύναμη? Βρες άλλη. Θέλεις να τα παρατήσεις? Θυμήσου γιατί ξεκίνησες. Κανείς δεν θα παλέψει για τη ζωή σου όσο εσύ. Κανείς δεν θα πιστέψει στο όνειρό σου αν δεν πιστέψεις πρώτα εσύ. Οι δύσκολες μέρες δεν ήρθαν για να σε διαλύσουν. Ήρθαν για να σου δείξουν πόσο αντέχεις. Μην περιμένεις να νιώσεις έτοιμος. Ξεκίνα τώρα, έτσι όπως είσαι, τώρα. Και να θυμάσαι πολύ καλά αυτό που θα σου πω. Στο τέλος δεν κερδίζουν οι πιο τυχεροί. Κερδίζουν εκείνοι που δεν σταμάτησαν να προσπαθούν. Τόσο απλά.